Καλώς ήρθατε φίλοι μου σε ακόμα ένα βιντεάκι. Σήμερα θα σας παρουσιάσω τον εσωτερικό καθαρισμό ενός αυτοκινήτου. Όπως βλέπετε χρησιμοποιώ πινελάκι. Το καθαριστικό που έχω χρησιμοποιήσει είναι τη Scotch Jamie, το Polestar. Ένα πολύ καλό καθαριστικό. Όπως βλέπετε δημιουργεί αφρό. Τρέβουμε το πινελάκι σε κάθε σημείο του αυτοκινήτου. Κάνει για υφάσματα, για πλαστικά, γενικά για το εσωτερικό. Δεν προκαλεί κάποιο πρόβλημα. Η αρέωση που χρησιμοποιώ τώρα είναι 1/5, γιατί ήταν δύσκολη και πολύ βρώμικη η περίπτωση σε αυτή την πόρτα. Βασικό, αδειάστε τις πόρτες πριν ξεκινήσετε. Το Polestar είναι ένα από τα καλύτερα καθαριστικά που έχω χρησιμοποιήσει, σαν APC εσωτερικού καθαρισμού όμως. Όπως βλέπετε πηγαίνουμε σε κάθε σημείο της πόρτας. Με μια πετετούλα τώρα θα σκουπίσουμε. Να πάρουμε τις βρωμιές. Είναι πολύ καλό καθαριστικό. Το πρώτο πέρασμα έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσουμε δεν είναι δύσκολα και ούτε ακριβά. Το κόστος του δηλαδή είναι πολύ μικρό. Ένα πινελάκι κάνει 3-4 ευρώ. Το APC 7-8 βαριά 10 ευρώ. Και μια βούρτσα που θα χρησιμοποιήσουμε για το ύφασμα που έχει η πόρτα. Επίσης με το Polestar μπορούμε να κάνουμε τα καθίσματα, το ταμπλό, τη μοκέτα. Όπως βλέπετε ξεκάζουμε και το ύφασμα που έχει σε εκείνο το σημείο. Μην φοβάστε για τους διακόπτες και τα ηλεκτρολογικά. Έναν αφρό κάνει, απλώς δεν γίνεται υγρό ώστε να στάξει μέσα στα ηλεκτρολογικά του αυτοκινήτου. Καλό καθάριζε μια πετσετούλα. Όπως βλέπετε και εδώ, έχει βγάλει πολύ βρώμα. Θα δούμε και άλλα προϊόντα και άλλους τρόπους καθαρισμού του αυτοκινήτου στα επόμενα βίντεο. Η βούρτσα που σας είπα, ζεκάζουμε και αυτή. Τρίβουμε. Η σκληρότητα αυτής της βούρτσας είναι μέτρια, ούτε πολύ σκληρή ούτε πολύ μαλακή. Αλλά και το ύφασμα είναι αντοχής. Επειδή είχε πολύ βρωμιά στα κουμπιά, συνεχίζουμε, ψέκασα απλώς μόνο το πινελάκι. Προσπάθησα να το καθαρίσω τοπικά. Έγινε πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι δύσκολο να το κάνετε και μόνοι σας, είναι πολύ εύκολο παιδιά. Απλώς πρέπει να ξέρετε τα κατάλληλα υλικά. Ρίχτε μια ματιά στο πώς έγινε το εσωτερικό. Πολύ όμορφο. Στη συνέχεια θα το ψεκάσουμε με το CarPro Pearl σε αναλογία για το εσωτερικό του αυτοκινήτου. Κάνει φοβερή δουλειά και το Pearl. Εμπιστευτείτε με σε αυτό. Αφήνει μια σατινέ
όψη. Χάζω, μην το φοβάστε. Είναι γαλάκτωμα, ένα από γαλάκτωμα είδα το διάλυτο. Βλέπετε, περνάω τα πάντα. Πάντα. Μπορείτε απλά και στο πανάκι σας να ψεκάσετε. Ανάλογα ό,τι σας βολεύει. Πάντως μην το φοβάστε. Το Pearl δίνει μια πάρα πολύ ωραία εικόνα στα πλαστικά του αυτοκινήτου. Ο συνδυασμός του Polestar και του CarPro Pearl δίνουν πολύ όμορφη εικόνα στο εσωτερικό του αυτοκινήτου σας, δείτε το και μόνοι σας. Αυτή η σατινέ άποψη που δίνει το Pearl είναι φοβερή. Και το Polestar κάνει φοβερό καθαρισμό, δεν το περίμενα. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε ένα like και ένα subscribe. Ευχαριστώ πολύ.